λαγός και πήγε ο πονηρός και πήγε ο πονηρός μες της παπαγιάς στα μέλη. Και η παπαγιά, και η παπαγιά λέει στο παπά και λέει στο λαγουδάκι το μέτρο παπά δεν θέλει, το μέτρο παπά δεν θέλει. Λαγουδάκι αυτό θα το κάνουμε στη φάζα σε λίγο. Και κόκκινο κρασί. Όποιο τέλος ο μαθητής που να δω συντάξει μου. Η δασκαλή με είχανε, σε είχανε βρέξει και μισάξει. Όποιο καλός ο μαθητής καλούλη που να δω συντάξει. Η δασκαλή μου με είχανε, σε είχανε και μισάξει. Μπράβο! Στην Ελευσίνα μια φορά